Ο γκρεμισμένος μόλος του Μαξίμ Γκόρκη. Διαβάζει η Βασιλική Αρβανιταντώνη. Ο ήλιος καίει. Αλαφρό αεράκι φυσά που ανατριχιάζει θάλασσα. Η βάρκα μας μόλις ακουμπά στα πλατιά κύματα. Το πανί απλώνεται γιωμάτο. Γύρω μου απέραντη έκταση. Μακριά ένας παλιός γκρεμισμένος μόλος όπου τώρα ζυγώνουμε. Αργά, δυνατά χτυπούν τα κύματα πάνω στο πέτρινο εμπόδιο που κυλούνται χαροπά ως λεύτερα μέσα στο πλατή ρήγμα που χάσκει εκεί. «Η θάλασσα δεν αγαπά τα εμπόδια», λέει ο σύντροφός μου, ένας παλιός, ψημένος θαλασσινός. «Είναι πολύ καιρό χαλασμένος αυτός ο μόλος», ρώτησα απορώντας με τη δύναμη των κυμάτων που μπορέσανε τέτοιο γιγάντιο έργο να χαλάσουνε. «Θα είναι πολύ καιρός», αποκρίθηκε εκείνος, βαθιά συλλογισμένος. «Ξέρετε την αγαπητή παράδοση των ναυτικών για τον πόλεμο της θάλασσας με αυτό το μόλο που με το δίκιο του λένε και βουνό?» «Όχι. Τότε να σας την διηγηθώ. Λεύτερα μια φορά σαν τα πουλιά στον αέρα ήτανε τα κύματα της θάλασσας. Η τρικυμία με τα τραγούδια τα λύκνιζε και κυλιόντανε χαροπά στη γαλανή έκταση. Μα ένας άνθρωπος, ένας κακός τύραννος, ζήλεψε των κυμάτων τη λαμπερή και φωτεινή τύχη και θέλησε να κλέψει τη λευτεριά από τα περήφανα, τα ευτυχισμένα παιδιά της τρικυμίας. Δεν θα μπορούσαν πια να χαίρονται παίζοντας ξέγνιαστα πάνω στα μαύρα βάθια. Δεν θα μπορούσαν ούτε στον ήλιο το γέλιο τους, ούτε στα γαλανά ουράνια τον αχτιδοβόλο χαιρετισμό της χαροπής ύπαρξης να στείλουνε. Στέλνει δούλους και αρχίζουνε κρύες πέτρες από τον κόρφο της γης να τις βυθίζουνε στον πάτο της θάλασσας. Σπαρταρά η θάλασσα, τρέμει, ορθώνεται αφρίζοντας τα κύματα που γελούσανε σαν βράχια μεγάλα, προσπαθούνε να φτάσουνε στον πάτο. Πηδούσανε, σπροχνώντανε το ένα μετάλλο, φέρνανε γύρω γελώντας, χαϊδεύαν τους βράχους, πετούσανε σβέλτα γύρω τους. Πόσο μεγαλόπρεπη είναι η λευτεριά των παιδιών που δεν τη σκοτίζει καμιά προαίσθηση, τα κύματα λένε. Από το μαύρο κόρφο της γης βγαλμένοι μας ήρθανε μουσαφύριδες να τους τραγουδήσουμε χαρούμενα, να τους ζεστάνουμε, να τους κάνουμε να χαρούνε με έξυπνα παιχνίδια. Θέλουμε να απολαύσουμε τα μάγια της θάλασσας, το φως της, το μεθύσι της, τους μυθικούς της θησαυρούς να δούνε. Θέλουμε να τραγουδήσουμε μαζί σας την τρέλα, την όμορφη, τη μεγαλόπρεπη της θάλασσας λευτεριά. Μα κοιτάζοντας τους ξένους, η μαύρη τρικυμία στέναζε σιγά με φωνή που κάτι κακό μηνούσε. Οι πέτρες πέφτανε όλο ένα στη θάλασσα και ο τείχος όλο και χόντρενε. Τείχο πυργώνανε στέρια δεμένο και κόβανε το δρόμο της λευτεριάς και τη συνηθισμένη κίνηση των κυμάτων της θάλασσας. Και τα κύματα απορούσανε τρεμουλιαστά, κολώνανε τα κύματα φοβισμένα μπροστά στον ψηλό μαύρο τείχο. Ποτέ τους ως τα τότε δεν είχαν δει φραγμό, εμπόδιο κανένα στο ελεύθερο δρόμο τους. Ξακολουθώντας πάντα τον περήφανο δρόμο τους, χτυπούσαν απάνω στο μόλο, πληγώνανε το στήθος τους και βογκώντας γυρίζανε πίσω. Ο τείχος ήταν τόσο κρύος, τόσο σκληρός. Τρέμει η θάλασσα μακριά. Κυλούνε τα κύματα εδώ και εκεί και με φοβερή αγωνία πεθαίνουνε, σκάζοντας πάνω στον τείχο. Ένας στεναγμός, ένας τρόμος αντυχεί γύρω με παράπονο και μαύρη στροβιλίζεται η τρικυμία. «Προδοθήκαμε, προδοθήκαμε», αντυχεί εκεί από εκείνους που τους νομίζαμε για φίλους και αυτοί τώρα μας κλέψανε τη λευτεριά. Η τρικυμία χύνει δάκρυα και λέει στενάζοντας το σκοτεινό τοίχο. «Ω, εσείς πέτρες και κοτρόνια, και εσείς κάποτε ελεύθερα είσαστε, και σε εσάς μια φορά η λευτεριά ήταν η ζωή σας. Ω, για πείτε μας, γιατί ήρθατε εδώ να κλέψετε τη λευτεριά των κυμάτων?» Πιο σκοτεινές οι πέτρες κοιτάζουν. «Δεν ήρθαμε εδώ από θέλησή μας. Μας διατάξανε», αποκρίνονται. Και πιο βαρύς εξουσιάζοντας τα κύματα στέκεται ο μόλος.
Αποκρίνεται η τρικυμία πάνω στη θάλασσα στενάζοντας. Μαζεύει τα κύματα και φέρνει τους τα μαύρα μαντάτα, πως παντοτινός ο ζυγός τους σοβαρίστανε. Φτωχά μου κύματα, κύματα μου, σκλάβοι, σκλάβοι είστε τώρα, γιατί η λευτεριά σας πάει, πέθανε. Απλώνεται ακόμα στη θάλασσα που σαν πεθαμένη κοίταται με λαχτάρα και πόνο. Τα γέρικα, τα γερά κύματα βυθίζονται βαθιά στον πάτο. Κανείς σύφουνας, καμιά τρικυμία δεν τα τραβά πια πάνω. Τα κύματα τα νιά κυλούνται γύρω, τόσο σκοτεινά, τόσο σιγαλά όσο ποτέ. Το γέλιο, το χαροπό τραγούδι και η ζωή της λευτεριάς δεν αντιχούνε πια τώρα. Ο ήλιος τώρα θολός φωτίζει τον ουρανό, λυπημένο, σκοτεινό, κουρασμένο. Κάποτε μόνο τα κύματα, τα πιο νιά θυμωμένα για την εξακολούθηση της κλαβιάς στενοχωριούνται στις αλυσίδες και μαζωμένα πέφτουν απάνω στον τοίχο το φοβερό. Αυτός ούτε κουνιέται διόλου, σαν βουνό στέκεται στη θάλασσα. Ο αντίλαλος μόνο ξυπνά ένα στεναγμό που βγάνουνε παλεύοντας τα σπασμένα στήθια. Τώρα κλαίει η θάλασσα. Πολλά χρόνια περάσανε και χιλιάδες κύματα σπάσανε με παράπονο στις αντιστεκούμενες πέτρες. Αιώνια όλο σκοτεινιάζει γύρω και δειλά μιλούνε τα κύματα. Περιμένουμε, μαζεύουμε την καινούρια δύναμη. Τα χρόνια περνούσανε. Τα καινούρια κύματα δυναμωθήκανε. Σε όλα τα μέρη της θάλασσας στέλνανε γρήγορους αποσταλμένους να ξυπνήσουν τους δειλούς, να παρακινήσουνε σε σωτήρια ενέργεια, να σηκώσουνε πόλεμο, φουρτούνα ενάντια πάνω στον κυρίαρχο μόλο. Κατεβήκανε κάτω στα βαθιά, ελπίζοντας να θυμίσουνε τους γέρους τους απατημένους. Μα εκείνοι κουνήσανε τα άσπρα κεφάλια τους, αφού η δύναμη και η ορμή τσακιστήκανε, πώς να τολμήσουμε πόλεμο με εκείνο το δυνατό μόλο. Οι αποσταλμένοι των κυμάτων χυθήκανε παραπέρα, ζητήσανε τον άνεμο και τη φουρτούνα. Πουθενά στη θάλασσα δεν τους βρήκανε, κρυβότανε μέσα στις σκοτεινές χαράδρες του βουνού. «Σας φέρνουμε, ό δυνατή, το χαιρετισμό των κυμάτων. Αφήστε πια το βουνό, τη χαράδρα που είναι τόσο στενόχωρη. Ελάτε μαζί μας και πετάξτε πάνω στη θάλασσα. Σπάστε τις αλυσίδες. Το πνεύμα των αδελφών μας λευτερώστε το. Τώρα είμαστε δυναμωμένοι. Ξυπνήστε στους γέρους τη δύναμή τους πάλι και μαζέψτε μας όλους ένα σώμα νικηφόρο. Δεν φοβόμαστε τον πόλεμο. Αγαπάμε το θάνατο αν είναι να αποκτήσουμε τα αδέρφια μας λευτεριά». Τρέμει από χαρά η καρδιά του αέρα στο δυνατό στήθος του. Λάμπουνε τα μάτια της γριάς φουρτούνας. Τα λόγια των αποσταλμένων ξυπνήσανε πάλι περασμένων χρονών δυνατές ελπίδες. Αφήνουν τις χαράδρες και περνούνε σφυρίζοντας το διάστημα όπου δίχως ακρογιάλι καρτερεί η ζωντανή θάλασσα. Δυνατά αντυχεί η ξυπνήτρα φωνή τους. «Ερχόμαστε, ερχόμαστε να σώσουμε τη λευτεριά. Σας καλούμε, σας μαζεύουμε όλους να την ξαναδείτε. Εσείς, δυνατά κύματα, σηκωθείτε για πόλεμο. Σπάστε τις αλυσίδες, λύστε τα δεσμά της λευτεριάς. Ετοιμάστε το δρόμο για την νίκη σας». Ξυπνά τους κοιμισμένους η δυνατή κραυγή. Αυτή χαρίζει πάλι στους γέρους τα νιάτα, το θάρρος και τη δύναμη. Τα κύματα ξυπνούνε, σηκώνουν τα φρισμένα κεφάλια και ακολουθούν υπάκουα για τον πόλεμο. Νύχτα και μολυβένια σύννεφα σκεπάζανε την κυματώδησα θάλασσα όταν άξαφνα ντύχησε η φωνή του πολέμου. Από Ανατολή μέχρι Δύση και από Τραμουντάνα μέχρι Νοτιά μαζευτήκανε τα κύματα και σταθήκανε γυαλίζοντας τη σειρά. Τα νιά που βραζε η ορμή τους ζητήσανε την πρώτη σειρά. Ανταριασμένη η θάλασσα τα κάνει να τρέχουνε γρήγορα και σπρώχνοντας και ρεθίζοντάς τα τους λύνει τα δεσμά τους η φουρτούνα. «Σύ, αέρα, φύσα! Και εσύ φουρτούνα φέριωνε! Μπρος κύματα, γενναίοι πολεμιστάδες, κερδίστε τη λευτεριά νικώντας ή σκοτωθείτε εδώ όπως τόσοι άλλοι πρωτύτερα από σας». Οι σκοτεινοί βράχοι τρέμουνε, τώρα ζυγώνει το γενναίο πλήθος και ορμάει τσακίζοντας το στήθος τους βράχους. Πόσοι νεκροί βυθίζονται εδώ. Ο μόλος είναι σκεπασμένος από ματωμένο αφρό, από αίμα γενναίων αγωνιστάδων.
Ουρλιάζει η τρικυμία. «Παιδιά, ακριβά μου παιδιά, πέσανε μερικοί εδώ. Αν πέσουν ακόμα μερικοί, νικήσαμε». Αναβράζει η θάλασσα. Τους νεκρούς αντικαταστένουν άλλες σειρές. Πόσο μεγαλόπρεπο να βλέπει κανείς τα κύματα, γεμάτα φοβέρα και δύναμη. Κόβουνε σκούζοντας και βογκώντας το δρόμο προς το μόλο. Κολώνουνε και ξαναορμούν άγριοι στον αγώνα. Πέφτουνε σωρό και πεθαίνοντας καλούνε το ασκέρι των αδερφών. Στέκεται ακόμα ο μόλος καλά, ούτε και σχέται. Μα σκοτεινά και φοβερά ζυγώνουν τα κύματα πανωτά. Τέλος δεν έχουνε. Η ακρογιαλιά γυμνώθηκε. Όλα τα κύματα μαζευτήκανε σε μια θέση για τον αγώνα και μια μόνη βουή γεμίζει λαχταρώντας το ζεστό όλο ατμούς αέρα. Σα γενναία λιοντάρια, σε βοήθεια των νιών φαίνονται οι γέροι, ξανανιώνοντας πάλι. Πετούν εκεί στεφανωμένοι με άσπρο σαν τουλούπες αφρό. Χύνονται σαλισσασμένοι στη μάχη. Τσακώνουνε τις ενάντιες κοτρώνες και νιώθοντας και φρύτοντας η γη τρέμει από το φοβερό πολεμικό κρότο. Χαράζει η μέρα μελαγχολική και λυπημένη. Μα ακατανίκητοι στέκονται ακόμα εκεί οι βράχοι ενάντια. Ακόμα καμψίζει η τρικυμία τη λυσσασμένη θάλασσα. Ακόμα σκοτώνονται, χτυπώντας τους βράχους τα τάγματα των μεγαλόψυχων, των γενναίων κυμάτων. Οι άνθρωποι μαζεύονται φοβισμένοι στην ακρογιαλιά. Με πόνο κοιτάζουν οι ψαράδες, με πόση τόλμη τα κύματα ρίχνονται στη μάχη, την τόσο άνηση, και των πιο σκληρών ανθρώπων τα μάτια λάμπουνε γεμάτα λύπηση. Στον ουρανό ανεβαίνει δυνατά μια δέηση. Λύτρωσε τους πολεμιστάδες, πάψε το μάλωμα, χάρισε δίκαιε τη νίκη στα κύματα. Ο τύραννος, ο άνθρωπος που τις πέτρες πρώτος έριξε, ο άνθρωπος εκείνος τρέμει, φρίκι γιωμάτος. Σπαράζει ίδια η καρδιά του στο θέαμα των παθών του θανάτου της θάλασσας. Με πόση ευχαρίστηση θα απομάκρυνε τώρα τις πέτρες τις σκληρές για να δώσει ξανά στα κύματα τη λευτεριά τους. Αργά, ούτε στενάζουνε τα κύματα, ούτε πια παρακαλούνε. Πόσο φοβερό το χάσιμο της λευτεριάς. Αρρύφνητα τα θύματα στον τάφο, γλυκιά για τους νεκρούς η εκδίκηση. Και πάλι σκοτεινά από τη φουρτούνα, προσκαλεσμένα, δαρμένα, μαζεύονται γιγάντια και ρίχνονται με ορμή κατά πάνω στο μαύρο βράχο. Και συλλογιέται κανείς. Τώρα, ή ο βράχος, ο κρύος θα τσακιστεί, ή η θάλασσα θα γίνει ένας γιγαντιαίος τάφος. Ορμούνε περήφανα, σπρώχνουν όλα μαζί το βράχο και ο βράχος τα διώχνει από πάνω του. Τα κύματα με επιμονή κολώνουνε μια και πάλι ξαναγυρίζουνε λυσσασμένα. Χάος γίνεται, χάνεται σε ομίχλη κάθε μορφή. Ένας στεναγμός, μια βροντή σηκώνεται από τη θάλασσα που βγαίνει από τον πάτο της και φαίνεται να αγγίζει τον ουρανό. Συντρίμια πέφτει ο μόλος. Στο τελευταίο γυρούσι καμιά αντίσταση. Οι βράχοι γκρεμίζονται, τους καταπίνει η θάλασσα, τα κύματα, τα παλικάρια. Αφροστεφάνω το πτώμα μακριά. Κράζει η θάλασσα φοβερίζοντας, αυτός ο τάφος ανήκει στα κύματα που θυσιάσανε τη ζωή τους παλικαρίσια για να δώσουνε ζωή στους άλλους που τους αξίζει να ζούνε. Και μακριά από εκεί, στα πλέον βαθιά της, όπου ούτε μια παιχνιδιάρικη αχτίδα ήλιου δεν φτάνει, ανοίγεται η θάλασσα, δέχεται μέσα της ό,τι έπεσε στον πόλεμο και πάλι κλείνει χωρίς να αφήσει σημάδι. Αλλά αλλάζει πλατιά η θάλασσα. Νικημένη των οχτρών η δύναμη σκλαβότρα. Τα κύματα λεύτερα κυλιούνται, γυαλίζουνε και λάμπουνε χαροπά. Τραγουδούνε σαν πρώτα, μα πιο δυνατά το τραγούδι. Τραγουδούνε τη δόξα των σκοτωμένων παλικαριών που θυσιαστήκανε πολεμώντας για τη λευτεριά των αδελφών τους. Αιώνια τιμημένοι πεθαμένοι που απολάψανε πάλι λευτεριά. Των ζωντανών η δύναμη, η ακίνητη, το καλύτερο φυλαχτό της λευτεριάς ας είναι. Ολόχαρος καθόμουν στο πλοίο και η μεγαλόπρεπη λαϊκή παράδοση αντιχούσε στην ψυχή μου. Με σέβας κοίταζα τα λεύτερα κύματα που φτυχισμένα μέσα στη δύναμη και στην καταλύτρα παλικαριά τους λαμποκοπούσανε. Πάνω μου
ο γαλάζιος θόλος του ουρανού και κάτω μου και γύρω μου η ατέλειωτη αχαλήνωτη θάλασσα. Ένα μαλακό φως λεπτού μαγιάτικου ήλιου χυνόταν απάνω της.